Για να πάμε στο Στέλιο Χρυσοστομίδη, ο οποίος βρίσκεται στη Μόσχα. Καλησπέρα, Στέλιο. Καλησπέρα, αγαπητέ συνάδελφε από τη Μόσχα, σε εσένα και σε όλους τους τηλεθεατές μας στην Ελλάδα. Γίνεται, φαντάζομαι ότι έχει σοκαριστεί. Ένα δύσκολο απόγευμα, ναι. Ένα δύσκολο απόγευμα ομολογουμένως. Έχουμε καταρχήν μια εικόνα περί τίνος πρόκειται. Αν μιλάμε για τους τζιχαντιστές του ISIS, για κάποιους άλλους εξτρεμιστές, τρομοκράτες ή δεν ξέρω εγώ γιατί άλλο. Τι λένε στα ρωσικά μέσα ενημέρωσης? Από αυτά τα οποία μπορώ να σου μεταφέρω, τουλάχιστον μέχρι και πριν από λίγη ώρα, από αυτά που είχαμε εμείς οι δημοσιογράφοι στη διάθεσή μας μέσω του Δημήτρη Πεσκόφ, του εκπροσώπου τύπου δηλαδή του Κρεμλίνου, ναι, και δεξί χέρι του Βλαδίμιρου Πούτιν, αλλά και από τα δελτία τύπου που εξέδωσαν από τον γραφείο του κυβερνήτη της Αγίας Πετρούπολης και του Γενικού Εισαγγελέα, μάλλον έχουν κατασταλάξει στην εικόνα του βασικού υπόπτου, ο οποίος τοποθέτησε τους μηχανισμούς. Εικάζουν ότι ήταν σε ένα χαρτοφύλακα. Υπάρχουν κάποιες φωτογραφίες από το κλειστό κλίμα των καμερών, να τις δούμε παρακαλώ πολύ. Όπου, εδώ βλέπουμε, τα διεθνή μέσα ενημέρωσης, δεν το παίρνω πάνω μου, λένε πως αυτός είναι ο τρομοκράτης, έχει χαρακτηριστικά ισλαμιστή, δεν ξέρω όμως αν είναι μεταμφιασμένος ή όχι. Τον βλέπουμε εδώ και σε άλλη κάμερα, σε άλλο stop car μάλλον. Τι λένε, πρόκειται για τον ISIS? Τι εικόνα έχουν τα ρωσικά μέσα ενημέρωσης? Μέχρι στιγμής δεν έχει υπάρξει επίσημη επικοινωνία. Σαφώς είναι κάποιος εξτρεμιστής που ανήκει σε μία ακραία, είτε στην οργάνωση που αναφέρεις, είτε σε κάποια άλλη τρομοκρατική οργάνωση. Έχει χαρακτηριστικά πάντως σκληρού ισλαμιστή, αν δεν έχει μεταμφιεστεί, έτσι. Βέβαια, αν δεν έχει μεταμφιεστεί, αλλά εικάζουν ότι δεν πρόκειται περί μεταμφίεσης. Από τις εικόνες που έχουν και από ένα βίντεο που τον έχουν πάρει έξω από το σιδηροδρομικό σταθμό να στέκεται, να διστάζει κάποια στιγμή και μετά βέβαια στη συνέχεια να προχωράει. Νομίζω έχετε ενημερώσει τον κόσμο ότι έχει εξουδετερωθεί ένας δεύτερος μηχανισμός εκτός από αυτόν που εξεράγει στο σειρμό μεταξύ της πλατείας Σενάγια Πλώσσαντο, όπως τους λένε εδώ οι Ρώσοι. Πού βρέθηκε ο δεύτερος εκρηκτικός μηχανισμός? Ο δεύτερος μηχανικός μηχανισμός βρέθηκε κοντά στο σταθμό, το οποίο είναι, τον λένε Technology Institute εδώ, δηλαδή Τεχνολογικό Ινστιτούτο, εξεράγει. Υπάρχει όμως και μία φημολογία ότι υπήρχε και τρίτος. Έχουν δώσει μάλιστα φωτογραφίες από το δεύτερο μηχανισμό που εξουδετέρωσαν. Εντάξει, εδώ μιλάμε για οργανωμένο σχέδιο, έτσι. Ναι, βέβαια. Ήταν τουλάχιστον του απλού πολίτη του κόσμου, ναι. Βέβαια. Και έδειξαν φωτογραφίες, νομίζω τις έχουμε και εμείς. Απλά εγώ δεν έχω εικόνα αυτή τη στιγμή από το δελτίο μας. Θα τις δείξουμε και εμείς στη συνέχεια. Στέλιο, ναι, που είναι εκρηκτικός μηχανισμός αυτοσχέδιος. Που έχει εκατοντάδες σφαιρίδια μολυβένια για να μεγιστοποιήσει τους νεκρούς, έτσι. Και καρφιά. Σφαιρίδια και καρφιά. Καρφιά, ακριβώς. Τώρα, ακριβώς. Κάτι τελευταίο, Στέλιο. Δεν ξέρω, τι λένε τα ρωσικά μέσα ενημέρωσης? Ήταν τυχαίο το χτύπημα, δεδομένου ότι ήταν εκεί και ο Ρώσος πρόεδρος, ο Βλαντιμίρ Πούτιν? Είναι στην Αγία Πετρούπολη σήμερα. Σαφώς. Την ώρα που γινόντουσαν αυτά, μιλούσε σε διεθνές φόρουμ, ήταν σε μία συνάντηση με τον πρόεδρο της Λευκορωσίας και μάλιστα δείξαμε πριν από λίγο τον υπήρχαν κάποιες αμήχανες, ακριβώς, κάποιες αμήχανες, κάποια αμήχανα πλάνα. Ήταν πολύ σκληρή η ανακοίνωση βέβαια που έβγαλαν από το γραφείο του κυβερνήτη και από τη Γενική Εισαγγελέα. Ήταν απόλυτη ότι θα βρουν τους ενόχους και ότι θα υπάρξει πολύ σκληρή απάντηση σε όλους, όχι μόνο σε αυτόν που εκτέλεσε, αλλά και σε αυτόν που τον όπλησαν. Αυτή είναι η χαρακτηριστική μάλιστα ανακοίνωση, ότι είναι στα ίχνη και αυτόν που όπλησαν τον συγκεκριμένο τρομοκράτη που έχετε δείξει στην τηλεόραση. Τρομερά πράγματα, να σκοτώνονται αθώοι άνθρωποι για λόγους και υπήρχαν και παιδιά, δυστυχώς. Υπήρχαν και παιδιά. Μέσα στους 10 νεκρούς υπάρχουν 50 τραυματίες, πολύ σοβαρά τραυματισμένοι. Και υπάρχει μια φημολογία ότι τουλάχιστον μέχρι αύριο το πρωί θα έχουμε και νεότερα για αυτό μάλιστα που έλεγες, δηλαδή ότι δεν είναι μεταμφιεσμένος και ότι ήδη είναι στα ίχνη των συνεργατών του. Μάλιστα. Να είσαι καλά, Στέλιο. Σε ευχαριστούμε πολύ. Καλό βράδυ. Καλό απόγευμα. Καλή συνέχεια.